διοίκηση. Η δημόσια διοίκηση έχει αποδειχθεί ως το τροχοπέδι της οποιασδήποτε αναπτυξιακής προσπάθειας, όχι γιατί οι άνθρωποι που την υπηρετούν δεν θέλουν, αλλά και γιατί οι δομές που έχουμε φτιάξει, αλλά και το προσωπικό που έχουμε επιλέξει μέσα από διαδικασίες μάλλον αδιαφανείς όλα αυτά τα χρόνια, δεν φαίνεται ότι μπορούν να ανταποκριθούν στα σύγχρονα κελεύσματα. Θα σας πω, κύριε Υπουργέ, ότι προσωπικά με συγκλώνησε η ομολογία του κυρίου Βενιζέλου πριν από μερικές εβδομάδες σε επιτροπή της Βουλής, αμφισβητώντας έκθεση του ΣΔΟΕ και λέγοντας ότι μα ξέρετε ότι το ΣΔΟΕ δεν έχει ούτε το προσωπικό ούτε τις δομές να κάνει σοβαρούς ελέγχους. Αυτή η διαπίστωση, την οποία κάνουμε όλοι σε αυτή την αίθουσα, ότι τελικά η δημόσια διοίκηση δεν μπορεί να λειτουργήσει με τον τρόπο με τον οποίο θα θέλαμε όλοι να λειτουργήσει, έχει μία ακόμα αιτία. Δεν είναι μόνο οι δομές, δεν είναι μόνο ο γραφειοκρατικός γιγαντισμός, είναι και το θέμα των προσόντων των ανθρώπων που υπηρετούν τη δημόσια διοίκηση. Γι' αυτό και εδώ και περίπου 30 χρόνια λειτουργεί στη χώρα μας η Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης, που ξεκίνησε με πολύ δειλά βήματα, στη συνέχεια στα πλαίσια ενός αν θέλετε επεκτατισμού τέτοιου είδους σχολών φτιάξαμε και την Εθνική Σχολή για την τοπική αυτοδιοίκηση, λες και χρειαζόταν κάτι ιδιαίτερο για την τοπική αυτοδιοίκηση, και η Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης έχει μείνει ουσιαστικά ανενεργή τα τελευταία 2 χρόνια. Δεν έχει προκηρυχθεί διαγωνισμός την τελευταία διετία, ενώ είναι εμφανής η ανάγκη την οποία καθιστούν ολοένα και περισσότερο πιο έντονοι και οι δανειστές μας, η Τρόικα, οι οποίοι επισκέπτονται και τον κύριο Υφυπουργό στο γραφείο του τακτικά. Λοιπόν, ότι χρειαζόσαστε σοβαρό προσωπικό. Και επιμένω στο ερώτημα στο οποίο σας είχα καταθέσει, όχι γιατί έχω μία μονομανία, αλλά γιατί θέλω να σας επισημάνω ακριβώς την αναγκαιότητα να προχωρήσετε σε νέο διαγωνισμό, να λειτουργήσει η Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης και το προσωπικό που να προσλαμβάνουμε από εδώ και πέρα στο δημόσιο να είναι απόφοιτοι αυτής της σχολής. Κύριε Υφυπουργέ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριε συνάδελφε, πραγματικά σας ευχαριστώ για την ερώτησή σας και για το ενδιαφέρον που δείχνετε για την Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης. Και καλά κάνετε και αναδεικνύετε αυτό το θέμα. Θέλω να θυμίσω ότι στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης λειτουργούσαν 2 σχολές. Η Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης και η Εθνική Σχολή Τοπικής Αυτοδιοίκησης. Από τις σχολές αυτές έχουν αποφοιτήσει 2.034 πτυχιούχοι, στελέχοι υψηλής ποιότητας, αυξημένων προσόντων και ταχείας εξέλιξης, που έχουν παρακολουθήσει σύγχρονη εκπαίδευση για να ανταποκριθούν ακριβώς στις νέες συνθήκες και στις ταχύτατες τεχνολογικές εξελίξεις. Τώρα, πρόσφατα, με το άρθρο 57 του νόμου 3966 του 2011, που ψηφίστηκε το Μάιο, έγινε η σύσταση της Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης. Η σχολή αυτή διαδέχεται την Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης και ενσωματώνει την Εθνική Σχολή Τοπικής Αυτοδιοίκησης. Έτσι, στο εξής, οι απόφοιτοι της ενιαίας πλέον Εθνικής Σχολής Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης θα στελεχώνουν τόσο τις υπηρεσίες του δημοσίου όσο και τις υπηρεσίες αυτοδιοίκησης. Αυτή η προγραμματισμένη αλλαγή, η οποία καθυστέρησε να ψηφιστεί από τη Βουλή, ήταν η αιτία που δεν έγινε διαγωνισμός το 2010 για σπουδαστές της σχολής. Ο διαγωνισμός θα διεξαχθεί όμως εντός του 2011, κύριε συνάδελφε, μόλις ολοκληρωθεί ο διορισμός του νέου Διοικητικού Συμβουλίου, η σύνθεση του οποίου τροποποιήθηκε πρόσφατα, και είναι η λιμένη πολιτική απόφαση, σας βεβαιώνω, να γίνει ο διαγωνισμός. Αυτός ο προγραμματισμός και διαβεβαίωση που σας δίνω επιβεβαιώνεται από το γεγονός ότι στις 28 Ιουλίου του 2011 πρόσφατα εστάλει εγκύκλειος σε όλες τις υπηρεσίες, προκειμένου να προσδιοριστούν οι θέσεις στις οποίες θα διοριστούν οι απόφοιτοι της νέας εκπαιδευτικής χρονιάς. Το σύστημα εξετάσεων για την εισαγωγή στη σχολή, όπως ρωτάτε στην ερώτηση, δεν έχει τροποποιηθεί. Θα γίνει όπως μέχρι τώρα, με ενοποιημένη βέβαια διαδικασία, διότι πλέον έχουμε μία σχολή αντί για 2. Θα εφαρμοστούν δηλαδή τα άρθρα 17 και 18 του Προεδρικού Διατάγματος 57 του 2007. Το είδος και το περιεχόμενο της εκπαίδευσης σχολής του κέντρου γνωρίζετε ότι αποσκοπεί και πράγματι παρουσιάζει στελέχη που προορίζονται για θέσεις ευθύνης στους φορείς του δημοσίου. Και αν θέλετε, απαντώντας στο τελευταίο σκέλος της ερώτησής σας, σας λέω ότι αυτά είναι στελέχη με αυξημένα τυπικά και ουσιαστικά προσόντα που διέπονται από ειδικό καθεστώς που προβλέπεται από τον Κώδικα Δημοσίων Υπαλλήλων.
Έτσι, οι απόφοιτοι της σχολής, των σχολών δημόσιας διοίκησης έχουν ταχύτερη εξέλιξη στα κλιμάκια της διοικητικής ιεραρχίας και ειδικές ρυθμίσεις όπως ο εισαγωγικός βαθμός Β, ο υπολογισμός του χρόνου φοιτησης σχολείως πλεονάζων στο βαθμό Β και η προσμέτρηση για τους αριστούχους ενός επιπλέον έτους στο βαθμό αυτό και η επιπλέον μοριοδότησή τους κατά την κρίση για επιλογή προϊσταμένων οργανικών μονάδων. Είναι προφανές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στο προσωπικό που έχει αποφοιτήσει από τις σχολές αυτές. Το προσωπικό αυτό αξιοποιείται με τον καλύτερο τρόπο με σκοπό τη βελτίωση και την προαγωγή της δημόσιας διοίκησης. Και θα επανέλθω αν χρειαστεί δευτερολογία. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο ερωτών. Ευχαριστώ κύριε Υπουργέ για την ενδελεχή απάντησή σας και χαίρομαι που είναι μέσα στους προγραμματισμούς του Υπουργείου να προκηρύξετε το διαγωνισμό έστω και καθυστερημένα μέσα στο 2011. Εγώ θα σας θυμίσω μόνο ότι ο Γιώργος Παπανδρέου πριν κερδίσει τις εκλογές του 2009 είχε επισκεφτεί την Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης κάνοντας λόγο για την αναβάθμιση και του προσωπικού αλλά και της ποιότητας και του τρόπου εισαγωγής νέων στελεχών στο δημόσιο τομέα. Και να επισημάνω επίσης ότι σήμερα μέσα από το φάσμα που καλύπτει την ανεργία των πτυχιούχων όλων των σχολών και μέσα από το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν και βιώνουν χιλιάδες νέοι άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν στον ιδιωτικό τομέα να γίνονται σωρία απολύσεων και τη σταθερότητα την οποία δίνει μια εξέλιξη στο δημόσιο τομέα, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος αριθμός ενδιαφερομένων. Αυτή τη στιγμή πάνω από 5.000 νέοι πτυχιούχοι, οι οποίοι ενδεχομένως έχουν και κάποια εργασιακή εμπειρία και κάποιους μεταπτυχιακούς τίτλους, θέλουν να συμμετάσχουν στο διαγωνισμό. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι ξεκάθαρη και η λογική της πολιτείας πώς θα προχωρήσει και πώς θα λειτουργήσει από εδώ και πέρα η Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης. Δεν είναι δηλαδή κάνουμε φέτος διαγωνισμό και του χρόνου ξανασκεφτόμαστε, αλλά πώς θα μπει πραγματικά σε μια ρότα λειτουργίας με τακτικές εξετάσεις, σε τακτικό χρονικό διάστημα, ώστε και το δημόσιο να επαδρώνεται σωστά με στελέχη που πρέπει και οι νέοι που θέλουν να υπηρετήσουν τη ραχοκοκαλιά του δημόσιου τομέα, αναλαμβάνοντας θέσεις ευθύνης και υψηλών διοικητικών αρμοδιοτήτων, να μπορούν να το κάνουν. Εγώ θα ήθελα να σας επισημάνω, κύριε Υπουργέ, και κλείνω με αυτό, ότι θεωρώ ότι θα μπορούσατε πραγματικά, αναβαθμίζοντας και τη λειτουργία της σχολής, να δημιουργήσετε αυτή τη νέα γενιά και να μην χρησιμοποιούμε πλέον μεθόδους για την επιλογή προσωπικό στο δημόσιο που πληγώνουν, όπως η μέθοδος που έχει επιλεγεί το τελευταίο διάστημα για τους Δήμους μέσα από ΜΚΟ και αμφιλεγόμενα παράθυρα για να καλύψουν τις διάφορες ανάγκες που έχουν σε προσωπικό. Πράγμα για το οποίο σας καταγγέλει και η Ομοσπονδία των Υπαλλήλων στην τοπική αυτοδιοίκηση. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο σημαντικό να επανδρώσουμε, να απελευθερώσουμε το δημόσιο και να επανδρώσουμε το δημόσιο με στελέχη υψηλής αξίας που μπορούν να προσφέρουν και θα εντάσσονται μέσα στη διοικητική δομή και δεν θα τους έχουμε σε μια δεύτερη κλίμακα εκτός διοικητικής δομής υψηλά αμοιβόμενους, χωρίς όμως να τους θεωρούμε και πρώτης τάξης υπαλλήλους, όπως πολλές φορές συμβαίνει και παραγνωρίζονται στελέχη τα οποία υπηρετούν στη δημόσια διοίκηση, απόφοιτοι της Εθνικής Σχολής, οι οποίοι παρότι έχουν υψηλό βαθμό, αντίστοιχες διοικητικές ευθύνες δεν αναλαμβάνουν γιατί το γραφειοκρατικό σύστημα τους απορρίπτει. Χαίρομαι όμως που στις δικές σας προτεραιότητες είναι να προκηρύξετε αυτό το διαγωνισμό μέσα στο 2011. Σας ευχαριστώ.